Λοιπόν, είμαστε εδώ για να δούμε το Hewlett Packard Compact 6910P για το φίλο μας τον Κώστα. Φίλε Κώστα, για σένα είναι το βίντεο αυτό, για να δεις ότι λειτουργεί το λάπτοπ. Όπως βλέπεις έχει αυτό το σημάδι, το οποίο με ένα αυτοκολλητάκι μπορεί να φύγει. Το είχα πάρει μαζί με κάποια άλλα ίδια από μια εταιρεία, τα οποία υπήρχε ένα asset tag εδώ της εταιρείας, έπρεπε να σβηστεί αναγκαστικά. Θεωρήσανε ότι ήταν καλύτερος ο τρόπος αυτός. Τέλος πάντων, αυτό είναι το μόνο πρόβλημα του λάπτοπ, εμφανισιακά να το πούμε έτσι. Λοιπόν, κάτι τέτοιο σαν και αυτό το αυτοκολλητάκι υπήρχε εκεί τυπωμένο, ένα asset tag. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, όπως βλέπεις εδώ, με το touchpad δουλεύουμε. Να σου πω ότι έχει και αισθητήρα φωτός. Όπως βλέπεις δουλεύει κανονικά. Έτσι, να ανοίξουμε και εδώ λίγο, να σου δείξω και μέσα. Έτσι, να δούμε λίγο και τα εκεί. Να πάμε και λίγο στον πίνακα ελέγχου. Να πάμε εδώ στο σύστημα. Βλέπεις 4 GB μνήμη, ελπίζω να φαίνεται. Η κάμερά μου δεν είναι και καλύτερη. Εδώ μπροστά, λοιπόν, δεν ξέρω αν φαίνεται, σίγουρα δεν φαίνεται και πολύ καλά. Υπάρχει ένα card reader σε αυτό το σημείο για SD κάρτα. Λοιπόν, όπως βλέπεις είναι λειτουργικότατο, δουλεύει τέλεια, δεν έχει κανένα πρόβλημα, δεν κολλάει. Τα Windows τα έχω περάσει εγώ ο ίδιος. Λοιπόν, κάτσε να το κάνουμε ένα shutdown τώρα, να σου δείξω και λίγο από κάτω. Πολύ ωραία, να το κλείσουμε εδώ. Έτσι. Λοιπόν, και εδώ είμαστε στο κάτω μέρος. Παίρνει dock station εδώ για εξτρά μπαταρία. Εδώ είναι το κλειδάκι για τα Windows. Αν θυμάμαι καλά, αυτά είναι για Windows Vista Business. Εγώ του έχω περάσει 7. Έτσι. Να σου δείξω και εδώ, να δεις ότι έχω και άλλα τέτοια. Είναι όλα λειτουργικά. Βλέπεις, έχω και εδώ τα ίδια. Έχουν το ίδιο σημάδι. Ήταν από αυτή την εταιρεία που έπρεπε να σβηστεί. Αυτό ήταν το asset tag. Επίσης έχω και άλλα τα ίδια εδώ. Λοιπόν, βλέπεις, έχω και άλλα λάπτοπ, όλα λειτουργικά. Αυτή είναι η δουλειά μου. Έτσι. Λοιπόν, βγάζω το μεροκάματο και εγώ να ζήσω. Ελπίζω να σ' αρέσει το βίντεο, να σ' αρέσει και το λάπτοπ και μου λες την απάντησή σου. Ευχαριστώ πολύ.